Ακούτε το Λουμπόκ. Вы слушаете Лубок. Είναι τέλειο. Это замечательно. Πραγματικά γαμάτο. Действительно потрясающе. Μπράβο σε όλους. Браво всем. Γεια σε όλους, είμαι ο Γιάννης. Είμαι ο Νικόλας και στις κονσόλες δεν ακούτε τον Αποστόλη. Και αυτό είναι το Λουμπόκ. Είναι το 11ο Λουμπόκ χωρίς να υπολογίζουμε το χριστουγεννιάτικο επεισόδιο. Και σήμερα έχουμε κάποια πράγματα, Νικόλα, περίεργα, βαριά. Είναι λίγο βαρύ επεισόδιο. Με συγχωρείτε και εκ των προτέρων γιατί είμαι και κάπως άρρωστος, άυπνος, lost in the sauce, αλλά θα το βρούμε στην πορεία. Και σήμερα έχουμε να επεξεργαστούμε διάφορα θέματα στο segment panel, που είναι το βασικό segment του podcast αυτού. Το βασικότερο είναι τα τέμπη και με αυτό θα ξεκινήσουμε. Πριν ξεκινήσουμε με αυτό το segment, θέλω να πω πως προβληματιστήκαμε πάρα πολύ για το πώς θα το κάνουμε. Από την προηγούμενη εβδομάδα προσπαθούμε. Αξιολογήσαμε, Νικόλα, διόρθωσέ με αν πω κάτι λάθος, ότι μπορούμε να επεξεργαστούμε αυτό το θέμα μέσα σε αυτό το podcast και μέσα στο ίδιο επεισόδιο που μπορεί αργότερα μέσα στο επεισόδιο το κλίμα να είναι πιο ανάλαφρο και μπορεί και να γελάσουμε, μπορεί να γίνει και κάτι. Αυτή είναι μια κανονικότητα, ας πούμε, της ζωής. Έτσι είναι τα πράγματα και ίσως να ήταν και υποκριτικό αν κάναμε ένα επεισόδιο στο οποίο θα είχαμε μόνιμα βαρύ κλίμα. Η αλήθεια είναι ότι θα κάνουμε και ένα επεισόδιο, έχουμε πει, αφιερωμένο σε όλη την υπόθεση και το πώς εξελίχθηκε και δεν θα είμαστε μόνοι μας αυτό σίγουρα. Απλά νιώθαμε ότι τώρα έπρεπε να κάνουμε μια αναφορά δεδομένων και των καινούριων γεγονότων που έχουν ανακύψει. Οπότε πάμε σε πάνελ. Πάνελ. Παιδιά, έχετε υπόψη ότι θα ακουστούν και αποσπάσματα από τα ηχητικά που έχουν κυκλοφορήσει. Αυτό. Ότι τόσα χρόνια που το τρένο εκτελεί δρομολόγια παραμένει επί της ουσίας ασυντήρητο. Εσείς λοιπόν θα πρέπει να συνειδητοποιήσετε τι σημαίνει αυτό και για την ασφάλεια των επιβατών. Είναι ντροπή και ντρέπομαι που θέτετε θέματα ασφαλείας. Και θα ήθελα να ανακαλέσετε αμέσως. Είναι ντροπή. Με ακούτε? Με ακούτε παρακαλώ? Με ακούτε? Με ακούτε? Ναι, πού βρίσκεστε? Πού βρίσκεστε? Πού βρίσκεστε, με ακούτε? Σας πιθανάζει βρίσκεστε στο γεωγραφικό πλάτος 39,7. Διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Επομένως πρόβλημα ασφάλειας δεν υπάρχει. Μια υπεύθυνη πολιτεία δεν μπορεί να παίζει με την ασφάλεια των επιβατών. Και έρχεσαι τώρα και μας κουνάτε και το δάχτυλο. Λίγο έλεος σε αυτή την αίθουσα. Οι δίθεν αριστεροί. Πήγαμε παραπάνω, φτιάξαμε σύραγγες στα τέμπη. Ναι. Σύραγγες και τρένου και δρόμων. Άρα έπρεπε δυστυχώς να πεθάνουν και εκεί παιδιά σχολείου. Εδώ τι δηλαδή πρέπει να... Η θυσία είναι θυσία. Έγινε η θυσία. Δυστυχώς. Γίνεται, συνεχίζει. Ναι. Και τι μου λέει εμένα λοιπόν ότι η αιμονή της να λέει το τέμπη έγκλημα δεν έχει να κάνει με το γεγονός ότι αν είναι έγκλημα οι αποζημιώσεις που θα πάρουν θα είναι εκατομμύρια, ενώ αντιστοίχημα θα είναι εκατοντάδες χιλιάδες. Γιατί λοιπόν να μην πω εγώ το κίνητο της κ. Στονοπούλου να μιλάει συνέχεια για τα τέμπη είναι οικονομικό και θέλει να βγάλει λεφτά? Κύριε Γεωργιάδη, είναι χοντρό αυτό. Τι λέτε? Είναι χοντρό. Αντί να ασχολούνται με αυτά που ενδιαφέρουν πράγματι τους Έλληνες, να ασχολούνται με πράγματα που δεν αφορούν κανέναν παρά μόνο το μικρό κοσμό τους. Δηλαδή σήμερα στην Ελλάδα, πώς πιστεύετε από τους 100 συμπολίτες μας, να τους ρωτήσουμε, ενδιαφέρονται η Εξεταστική ή για Προανακριτική Επιτροπή για τα τέμπη? Εγώ θέλω σε αυτή την υπόθεση να χυθεί άπλετο φως. Δεν θέλω να μείνει καμία σκιά. Πώς πιστεύετε από τους 100 συμπολίτες μας, να τους ρωτήσουμε, ενδιαφέρονται η Εξεταστική ή για Προανακριτική Επιτροπή για τα τέμπη? Αισθάνομαι τον πόνο σας. Σας λέω λοιπόν, πρέπει να χυθεί άπλετο φως στα πάντα. Ενώνω τη φωνή μου με αυτό το αίτημα. Είμαι απολύτως σύμφωνος. Πώς πιστεύετε από τους 100 συμπολίτες μας, να τους ρωτήσουμε, ενδιαφέρονται η Εξεταστική ή για Προανακριτική Επιτροπή για τα τέμπη? Αυτό που συνέβη και ξαναήρθε το ζήτημα των τεμπών στην επιφάνεια και έγινε και η μεγάλη διαδήλωση την Κυριακή, που εγώ θεωρώ ότι ήταν από τα μεγαλύτερα συλλαλητήρια των τελευταίων ετών. Νομίζω δηλαδή από τα μνημόνια είχα να δω τόσο κόσμο στο Σύνταγμα. Αυτό που συνέβη είναι ότι ερευνάται στα τέμπη το γιατί επιχωματώθηκε η σκηνή του εγκλήματος και το αν επί της αμαξοστοιχείας βρίσκεται το παρανόμως διακινούμενο έφλεκτο υλικό, ας πούμε. Έχουμε το πόρισμα του πραγματογνώμονα του Κοκοτσάκη ότι 30 άτομα δεν πέθαναν από τη σύγκρουση, αλλά από φωτιά που προκλήθηκε, και ο ίδιος βγήκε σε διάφορες εκπομπές να καταγγείλει ότι οι drone της πυροσβεστικής εντόπισαν μη διασωστικές ομάδες που γύρω στις 4-5 το πρωί κάνανε ψαχτήρια, όπως τα
τα αποκάλεσε και ψάχνανε κάτι που δεν ήταν διασωθέντες. Επίσης ανέκυψαν και τα ηχητικά που ακούσατε και πριν, τα έχετε ήδη ακούσει περισσότεροι. Οπότε έγινε και το κάλεσμα για τη μεγάλη συγκέντρωση την Κυριακή. Την Κυριακή πήγαμε στη συγκέντρωση. Πάρα πολύς ο κόσμος. Πολύ ξεκάθαρα τα συνθήματα. Και ας επιμένουν οι γελοί δημοσιογραφίσκοι της κακιάς ώρας όπως ο Πορτοσάλτη και οι λοιποί ότι πρόκειται για λαϊκό δικαστήριο. Δεν πρόκειται για λαϊκό δικαστήριο. Πρόκειται περί της κοινωνίας σύσσωμης, η οποία απαιτεί να γίνει κανονικό δικαστήριο. Κανείς δεν θέλει να κάνει λαϊκό δικαστήριο. Απαιτεί να γίνει μια κανονική, καθαρή, διαφανής, δίκαιη δίκη. Αυτό είναι το αίτημα, δεν είναι κάτι άλλο. Σε περίπτωση που ο Πορτοσάλτη έχει καταφέρει να κορυδέψει, προφανώς όχι εσάς, αλλά τους παππούδες, γιαγιάδες σας, κάποιον ψιλομπουμερίσκο που καλό είναι να του μιλάμε και να του μιλήσουμε, γιατί ζούμε σε αυτό το μπουρδέλο. Η εκτίμηση του αριθμού των διαδηλωτών, των συγκεντρωμένων από την αστυνομία ήταν 30.000 και από διάφορα άλλα κανάλια, όσα επέλεξαν κάπως υποτυπωδώς να καλύψουν την συγκέντρωση και να την αναφέρουν έστω ως είδηση. Να το πάω και ένα βήμα παραπέρα. Και μόνο που ανοίγει η κουβέντα για το πόσοι ήταν και αν δεν κατέβηκαν τόσοι, ενδεχομένως αυτό να δείχνει ότι ένα απλό κάλεσμα σε μια διαμαρτυρία, όσο πολυπληθής και να είναι αυτή, ενδεχομένως και να μην αρκεί. Ενδεχομένως αυτό που χρειαζόταν τώρα είναι κάποιος να καλέσει 2 εβδομάδες απεργία. Να μην γίνεται τίποτα, να παραλύσουν όλα. Γιατί τότε σίγουρα δεν θα μπορούσε να βγει οποιοδήποτε Πορτοσάλτε να πει «Α, δεν είχε τη μαζικότητα, δεν θέλει ο κόσμος λαϊκό δικαστήριο», ή να βγαίνει ο Άδωνης και να λέει «Α, δεν ασχολείται ο κόσμος με αυτά, έχει και πραγματικά προβλήματα και τέτοια». Ναι, ισχύει αυτό. Έχουμε ακούσει πολύ μαλακία και. Εντάξει, ούτε καν μαλακία, είναι πολύ light το να το αποκαλέσει μαλακία, αλλά τέλος πάντων. Να πούμε ότι η ΕΡΤ, κυρίως, που είναι και η δημόσια τηλεόραση, το πέρασε στον Ντούκου. Βγάλανε ανακοίνωση οι εργαζόμενοι που πράγματι λένε ότι το θέμα θαύτηκε. Και οι ίδιοι διαφωνούν ότι τέλος πάντων οι διαδηλώσεις για το Τέμπι υποβαθμίστηκαν από τη δημόσια τηλεόραση. Πιο ηχηρά ακούστηκε η είδηση παραδόξως στο Μέγκα. Διάβασα και άρθρα από το NGR, τα οποία είναι μέσα του Βαγγέλη Μαρινάκη. Το οποίο, εντάξει, τώρα δεν είναι σχετικό με το πάνελ και δεν θέλω να τραβήξει την προσοχή από αυτό το οποίο λέμε, αλλά ίσως και αυτό έχει ένα ενδιαφέρον, το ότι αυτή τη στιγμή ο Μαρινάκης μέσω των μέσων του ασκεί πίεση στην κυβέρνηση. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να διαπραγματεύονται και τους εκβιάζει έτσι, αλλά anyway. Θα πάμε λίγο παρακάτω. Εμφανίστηκε ο πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών στην εκπομπή της Νατάσας Γιάμαλη στο Μέγκα και μίλησε για τη στάση του Δικηγορικού Συλλόγου, αφού πρώτα είχε κατηγορηθεί από πάρα πολύ κόσμο για την συμμετοχή του στη συγκέντρωση και την παρουσία του στη συγκέντρωση, ότι και καλά πολιτικοποιεί και κομματικοποιεί τον σύλλογο. Ενώ στην πραγματικότητα οι ολομέλειες όλων των συλλόγων, δικηγορικών συλλόγων της Ελλάδος παρίστανται και συμμετέχουν στη δίκη ως πολιτική αγωγή στη δίκη των τεμπών, το οποίο είναι και δικαίωμά τους κανονικότατα. Οπότε εντελώς άτομο το σχόλιο, δεν έχουμε κάτι παραπάνω να πούμε. Θες να πεις κάτι εσύ πάνω σε αυτό, μήπως? Καταρχάς, νομίζω κιόλας μιλάνε όλοι οι δικηγορικοί σύλλογοι για συγκάλυψη. Ναι, αυτό είναι. Αυτό βασικά που σωστό. Είναι το βασικότερο. Ότι μιλάνε για συγκάλυψη. Και μιλάνε δικηγορικοί σύλλογοι. Έτσι δεν το λέει κάποιος ο οποίος δεν έχει ιδέα τι λέει. Είναι άνθρωποι του κλάδου που καταλαβαίνουν πώς λειτουργούν αυτά. Στον μπράβο, σημαντική προσθήκη αυτή, την ξέχασα. Έχω κρατήσει εδώ κάποιες σημειώσεις για τις δημοσιεύσεις του Ψαριανού, αυτού του ελεηνότατου απόλυτου σκουπιδιού, που δεν ξέρω, αυτή τη στιγμή δεν πρέπει να είναι εκλεγμένος, αλλά έχει συμμετάσχει σε εκλογές στο ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας. Ενδεχομένως και να μην χρειάζεται να τα πούμε αυτά τα οποία είπε, γιατί είναι εντελώς σιχαμερά. Από την άλλη, όσο σιχαμερά και να είναι, δεν θέλω μάλλον να αρκεστούμε στο ότι δεν πρέπει να δίνουμε βήμα σε αυτά τα σκουπίδια, γιατί αυτά τα σκουπίδια συμμετέχουν σε εκλογικές διαδικασίες, συνυπάρχουν με το κυβερνών κόμμα και είναι μέρος της πραγματικότητάς μας, όσο αηδιαστικά και να είναι. Ο Γρηγόρης ο Ψαριανός, λοιπόν, πρώην υποψήφιος βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας και πρώην μετακλητός στο γραφείο του αντιπροέδρου της κυβέρνησης Πικραμένου, δημοσίευσε στο Facebook μάλλον έκανε ένα μπαράζ δημοσιεύσεων στο Facebook, στο οποίο μιλάει για την κυρία Καριστιανού, την οποία αποκαλεί χαροκαμένη φίρμα, λέει ότι τα κάνει για τα λεφτά και την καρέκλα. Μετά έχει κάνει ένα άλλο post, το οποίο λέει οι χαροκαμένες το γλεντάνε. Κάνει repost δημοσιεύσεις που μιλάνε για νέο look, μαλλί, γυαλί και συνολάκι στις συνήθειες των αγανακτισμένων, και έχει εικόνα της κυρίας Καριστιανού. Μιλάμε για αυτό το άτομο. Αυτό το άτομο ανήκει ιδεολογικά και πολιτικά στον ίδιο χώρο με το κυβερνών κόμμα που συγκαλύπτει το έγκλημα των τεμπών. Το αντιλαμβάνεστε τι λέμε? Τα κρατάμε αυτά, έτσι, γιατί όταν χρειάζεται να επικοινωνήσουμε αυτό το απλούστατο που λέμε με ανθρώπους που έχουν κλειστά αυτιά. Τέλος πάντων, δεν θέλω να συνεχίσω να διαβάζω αυτά τα ελεηνά που έχει δημοσιεύσει. Όποιος θέλει να ανεβάσει κι άλλο πίεση, αν δεν είναι ήδη αρκετά ψηλά, μπορεί να το αναζητήσει. Το λιγότερο που μπορεί να πάθεις να κάνεις εμετό. Δεν βάζει αυτό με το Photoshop πιο πάνω τι ήταν, με την Τίγρη. Για το Χριστό ρε μαλάκα, τι έχει κάνει.
Εφιαλτικά πράγματα, βγαλμένα από τις σκοτεινότερες και πιο βρωμερές σκέψεις του μεγαλύτερου σκουπιδιού, ξέρω εγώ, που μπορεί να φανταστεί ανθρώπινος νους. Εγώ τώρα ήθελα να κλείσω τέλος πάντων αυτό το segment, εφόσον θα ξαναμιλήσουμε για τα τέμπη, ήθελα να το κλείσω με κάποιες σκέψεις που έκανα. Και θέλω να μιλήσω για την τραγωδία των τεμπών, λοιπόν, αυτή την οποία συζητάμε και τον τρόπο με την οποία τη συζητάμε, η οποία είναι μια τραγωδία, ένα έγκλημα, το οποίο μας σόκαρε, μας στεναχώρησε, μας πόνεσε, μας εξόργησε και έχει ανοίξει αυτόν τον τεράστιο τέλος πάντων διάλογο, αυτή τη συζήτηση. Η οποία συζήτηση ξεκινάει συνήθως με το θα μπορούσα να είμαι εγώ, θα μπορούσες να είσαι εσύ, θα μπορούσε να είναι κάποιος που αγαπάμε, μπλα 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 μπλα. Το οποίο για μένα είναι εντελώς άτοπο. Αρκεί που ήταν αυτή. Αυτή η 57, αυτή η 30, εάν δεν υπήρχε, ας πούμε, στην άλλη αμαξοστοιχεία το έφλεκτο υλικό και μιλάγαμε για 30 θύματα, αρκεί να ήταν οποιοσδήποτε για να θορυβηθούμε ως κοινωνία και να διεκδικήσουμε δικαιοσύνη. Να διεκδικήσουμε να ερευνηθεί το γεγονός και να φροντίσουμε να το αποτρέψουμε από το να ξανασυμβεί στο μέλλον. Ο Υπουργός Μεταφορών Καραμανλής είναι συνένοχος στο έγκλημα των τεμπών και εδώ δεν μπορούμε να μιλήσουμε για τίποτα. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε για αμέλεια, για τίποτα, καθώς ο ίδιος λίγες ημέρες, λίγο καιρό πριν τη μεγάλη τραγωδία των τεμπών, βγήκε, απάντησε σε ερώτηση, όπως βάλαμε στο ηχητικό προηγουμένως, βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, του είπε πως ντρέπεται που θέτει θέματα ασφαλείας, πως διασφαλίζουν την ασφάλεια, είχε οχληθεί νωρίτερα, ούκο λίγες φορές, από τα σωματεία των εργαζομένων της Τρενοσέ και της Εργοσέ για τις ατελείωτες παραλήψεις και κακή λειτουργία του σιδηροδρόμου και όλα αυτά που του λέγανε, δεν του λέγανε δεν δουλεύει καλά ή κάτι. Ήτανε ξεκάθαρο το μήνυμα ότι περιμένει στη γωνία ένα δυστύχημα, μια καταστροφή, ένα ατύχημα, ότι αυτό θα γίνει. Είχε πλήρη γνώση του τι συμβαίνει. Επέλεξε λοιπόν συνειδητά να μην κάνει τίποτα για αυτήν και να απαντήσει ότι είπαμε στους συναδέλφους του στη Βουλή πως ντρέπεται που τίθενται ζητήματα και θέματα ασφαλείας. Ο Άδωνης Γεωργιάδης, αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, δεν μιλάμε για ένα τυχαίο, του οποίου λοιπόν Άδωνη Γεωργιάδη η γλώσσα ως συνήθως τρέχει με πολλαπλάσια ταχύτητα από αυτή του μυαλού του, βγήκε ρητά και παραδέχτηκε και εκείνος τη συνενοχή του όταν δήλωσε τα εξής. Ότι αν εγώ στην Υπουργό βγω να πω ότι μπορούν να ασφάλεια στα τρένα, αύριο δεν λειτουργούν στην Ελλάδα. Και ακόμα ο τραγικός σταθμάρχης, ο οποίος μάλλον βρέθηκε σε αυτή τη θέση στο πλαίσιο κάποιου ρουσφετιού, όντας εντελώς ακατάρτιστος, ο οποίος φέρει σαφώς την ευθύνη του ανθρώπινου λάθους, όμως δεν φέρει την ευθύνη της ανυπαρξίας ενός συστήματος, μιας μοντελοποιημένης διαδικασίας που φροντίζει και διασφαλίζει το να εκμηδενιστεί η επίπτωση του ανθρώπινου λάθους. Αυτό κάνουν οι οργανωμένες κοινωνίες. Οι άνθρωποι κάνουν λάθη συνεχώς. Υπάρχει ένα σύστημα που διασφαλίζει ότι αυτό το λάθος δεν θα οδηγήσει στην απόλυτη καταστροφή. Εδώ θέλω να καταλήξω στη βασική μου σκέψη, τέλος πάντων, πως ο Καραμανλής, ο Άδωνης και ο Σταθμάρχης και οποιοδήποτε άλλος, αν το δούμε μακροσκοπικά, είναι κατά μία έννοια η φυσική αυτουργή του εγκλήματος. Είμαι βέβαιος για αυτό που λέω φυσική, διότι το έγκλημα αυτό είναι προδιαγεγραμμένο και ο ηθικός αυτουργός του είναι ο θατσερικός νεοφιλελευθερισμός ή ο νεοφιλελευθερισμός εν γέννη, που έχουμε να αντιμετωπίσουμε σήμερα στη Δύση, στην Ελλάδα, παντού τέλος πάντων, καθώς άσχετα με το αν εν προκειμένου άμεσα την ευθύνη της εγκατάστασης της τηλεδιοίκησης και της σωστής, ας πούμε, της διασφάλισης της σωστής λειτουργίας του σιδηροδρόμου την φέρει η Εργοσέ ή η Hellenic Train, πρώην Τρενοσέ. Ο νεοφιλελευθερισμός είναι το σύστημα αυτό που εγκαταλείπει τις δημόσιες δομές, υπηρεσίες και υποδομές στο έλεος τους, τις υποστελεχώνει, τους παρέχει ελάχιστους πόρους, ούτως ώστε να σαπίσουν τόσο που όταν πλέον έρθει το ιδιωτικό κεφάλαιο, εν προκειμένου, ας πούμε, κάποιος κουμπάρος του Μητσοτάκη ή και όχι, κάποιος οποιοδήποτε κεφαλαιοκράτης, να τις αγοράσει και να φαντάζει πλέον σαν σωτήρας στα μάτια των πολιτών. Το ίδιο, παιδιά, βλέπουμε να συμβαίνει στην υγεία. Η υγεία, η δημόσια, δεν είναι καταδικασμένη να είναι σάπια και να υπολειτουργεί. Άνθρωποι είναι και οι γιατροί στα δημόσια, άνθρωποι και στα ιδιωτικά. Και οι διοικητικοί υπάλληλοι και όλοι. Αν μπορεί να λειτουργεί σωστά το ιδιωτικό, μπορεί και το δημόσιο. Είναι πάρα πολύ συνειδητή επιλογή της πολιτείας να υπολειτουργεί το δημόσιο νοσοκομείο ή δημόσια υγεία. Είναι πάρα πολύ συνειδητή επιλογή να υπολειτουργούν τα πανεπιστήμια, αύριο μεθαύριο και οι φυλακές. Και να είναι άθλιες συνθήκες, να μην χωράνε δεν ξέρω εγώ τι, και να πούνε αύριο όπως στην Αμερική, πάρτε τους αυτούς εδώ, κάντε μια ιδιωτική φυλακή, ας πούμε. Συγγνώμη για τη συνωμοσία, αλλά το έχουμε δει να συμβαίνει σε άλλα κράτη και κοντά είναι και εδώ να γίνει κουβέντα. Και πάρτε, ας πούμε, απλήρωτους εργαζομένους κατάδικους. Παράδειγμα της υπολειτουργίας των δημοσίων υπηρεσιών, δομών, ό,τι θέλετε, είναι η ΔΕΗ στην Ελλάδα. Διότι εξηγήστε μου, πώς είναι δυνατόν σήμερα εταιρείες παροχής ηλεκτρικής ενέργειας, ιδιωτικές, να παρέχουν ρεύμα, ηλεκτρική ενέργεια φθηνότερα από τη ΔΕΗ
που είναι παραγωγός. Πώς γίνεται εταιρείες που δεν έχουν παραγωγικές μονάδες, που δεν έχουν δικό τους δίκτυο και πατάνε πάνω στις εγκαταστάσεις της ΔΕΗ. Πώς μπορούν λοιπόν αυτοί οι μεσάζοντες να πουλάνε ρεύμα φθηνότερα από την ίδια τη ΔΕΗ? Μιλάμε για μια οικονομία μεσαζόντων, μεσητείας στην ηλεκτρική ενέργεια και στα πάντα. Είναι συνειδητή απόφαση, ηθικός αυτουργός είναι ο νεοφιλελευθερισμός, το να σαπίζει κάθε τι δημόσιο και να πωλείται είτε για λίγα είτε και για πολλά. Εγώ δεν θέλω να πωλείται για τίποτα. Σε ιδιώτη κεφαλαιοκράτη για να έρθει σαν μεσσίας να μας σώσει από την καταστροφή, είναι μια συνειδητή επιλογή της κυβέρνησης του Μητσοτάκη και πολλών προηγούμενων. Και το έγκλημα των τεμπών ήταν προδιαγεγραμμένο. Είναι προδιαγεγραμμένο ότι σε μια τέτοια οικονομία θα καταρρεύσουν τα πάντα. Έως ότου έρθει ο μεσσίας που θα τα αγοράσει ο ιδιώτης και μάλλον και αυτός θα συνεχίσει με τα ελάχιστα δυνατά λειτουργικά κόστη σε βάρος ασφάλειας ή οτιδήποτε άλλο. Το είδαμε και με τα αεροδρόμια εντωμεταξύ, αυτό το είδαμε παντού. Αυτά είχα να πω. Κατανοούμε πλήρως για ποιο λόγο έγινε το μπάζωμα, η συγκάλυψη, η κοροϊδία, η συνεχής επίθεση, η δολοφονία χαρακτήρα σε χαροκαμένους γονείς. Αλλά εμείς δεν είμαστε πλέον μόνοι μας, γιατί όλοι ήμασταν επιβάτες σε εκείνο το τρένο. Είμαστε μία ενωμένη ελληνική ψυχή, μία καρδιά που συντονίστηκε και χτυπά ρυθμικά. Ζούμε με το βλέμμα στραμμένο στην αληθινή δικαιοσύνη. Προσδοκούμε να μας κοιτάξει κατάματα και αναζητούμε τους αδέκαστους δικαστές, τους τολμηρούς και ηθικούς, αυτούς που ταιριάζουν στην κοινωνία που οραματιζόμαστε. Οι πολίτες επιτέλους αφυπνίστηκαν. Η κοροϊδία και η παραπλάνηση δεν μας αγγίζουν πια. Έχουμε σηκωθεί όρθιοι και κοιτάμε το κακό από ψηλά. Δεν το φοβόμαστε. Γιατί γνωρίζουμε τι μπορούν να καταφέρουν οι πολλοί και εμπιστευόμαστε τη δύναμη που συνοδεύει το φως και την αλήθεια. Όλα στο φως. Μόνο στο φως. Γιατί ξέρουμε καλά ότι σύμφωνα με το θεϊκό νόμο είναι αδύνατον να βλάψει ο χειρότερος τον καλύτερο. Το μόνο που καταφέρνει είναι να δυναμώνει ό,τι αποκλείει. Αφαίρεσε 57 ψυχές και είμαστε εκατομμύρια. Δείτε πώς είμαστε σήμερα εδώ και σε όλο τον κόσμο. Σε μια είδηση που έχει αρκετές παραλλήλους με το τι μόλις κοιτάξαμε, πέφτει η κυβέρνηση της Σερβίας. Καθώς θυμάστε, έχουμε πει και σε προηγούμενο επεισόδιο, είχαν ξεκινήσει από την 1η του Νοέμβρη πορείες, διαδηλώσεις και καταλήψεις αφορμή πτώσης τμήματος οροφής ενός σιδηροδρομικού σταθμού που κόστισε τη ζωή σε 15 άτομα. Τώρα αυτό που συνέβη είναι ότι σε μια κατάληψη που γινόταν στην πόλη στην οποία έπεσε η οροφή, μπήκανε κρατικοί, υποθέτουμε, μερόπαλα και άρχισαν να δέρνουν κόσμο, φοιτητές. Αποτέλεσμα αυτού ήταν και μια κοπέλα να οδηγηθεί στο νοσοκομείο με σπασμένο σαγόνι. Μετά τα αυτά έχουμε την παραίτηση του Πρωθυπουργού. Να πούμε ότι στη Σερβία έχουν ήδη γίνει οι έρευνες, έχουν ήδη απαγγελθεί κατηγορίες και είναι ήδη πάρα πολλά άτομα, έχουν ήδη προφυλακιστεί πολλά άτομα. Μεταξύ αυτών και ο πρώην Υπουργός Μεταφορών και Υποδομών. Αυτό είναι που μας κάνει να θεωρούμε και ότι υπάρχει συγκάλυψη στα γεγονότα που συνέβησαν στην Ελλάδα, καθώς μετά από 2 χρόνια ακόμη δεν έχουμε κάποιο πόρισμα, δεν έχουμε κάποια σοβαρή έρευνα που να μην έχει κολυσιεργήσει. Θυμίζω στη Σερβία δεν είχε γίνει κάποια επιχωμάτωση, δεν είχε γίνει κάποια απόπειρα συγκάλυψης ή κάποια κατηγορία περί αυτού. Και γι' αυτό κιόλας, όπως ανέφερα πριν, ενδεχομένως να ήταν πιο ωφέλιμο, χωρίς τώρα να θέλω να λαϊκίζω, όντως να πούμε ότι για λίγο καιρό παραλύουν όλα. Δεν κινείται τίποτα μέχρι να δούμε τι όντως συνέβη. Γιατί καλές είναι και οι διαδηλώσεις και όσο πιο πολύ πληθείς, τόσο καλύτερα, αλλά ενδεχομένως να χρειάζεται κάτι πιο δραστικό σε κάποιες περιπτώσεις. Λοιπόν, παίρνουμε ένα διάλειμμα, παίρνουμε ανάσες, θα το κόψουμε στο μοντάζ και συνεχίζουμε γιατί έχουμε και άλλες ειδήσεις και αυτές μας. Κάπως καταλάβατε. Επιστρέφουμε λοιπόν. Πάμε στο επόμενο πάνελ, το οποίο αφορά στην επιστροφή των Παλαιστινίων στη Βόρεια Γάζα. Μετά το ceasefire που επετεύχθη θεωρητικά με διαμεσολάβηση του Τραμπ, έχουμε ακούσει διάφορα τα οποία έχουμε σχολιάσει σε προηγούμενα επεισόδια. Αυτή τη στιγμή οι Παλαιστίνοι επιστρέφουν στη Βόρεια Γάζα, από όπου είχαμε θεωρήσει κάποια στιγμή ότι δεν θα επιστρέψουν ποτέ ξανά και θα πάνε οι Ισραηλινοί να κάνουν μια καταπληκτική απικία, ένα settlement, ξέρω, με καζίνο, ξενοδοχεία κτλ. Επιστρέφουν στη διαλυμένη πόλη, στα Μπάζα. Φαντάζομαι με διάθεση οι άνθρωποι να ξανακατασκευάσουν τα σπίτια τους και να ξαναχτίσουν τις ζωές τους, όσοι τις έχουν ακόμα μετά από την γενοκτονία που έχουν υποστεί ως λαός. Παράλληλα, ακούμε εξωφρενικά σχόλια από τον Τραμπ που ζητούσε να τους δεχτούν στην Αίγυπτο και στην Ιορδανία, θεωρώντας ότι πρέπει 1,5 εκατομμύριο Παλαιστίνιους να τους διώξουν, να φύγουν. Του τύπου τι κάνετε, εδώ είναι χάλια. Φύγετε εσείς, να μαζέψουμε, να χτίσουμε ξενοδοχεία. Άλλο εξωφρενικό αυτό.
Θα δούμε πώς θα πάει. Δεν έχουμε κάτι παραπάνω αυτή τη στιγμή να πούμε. Το ceasefire εξακολουθεί να ισχύει, κατάπαυση πυρός, η εκεχηρία, με διάφορα παρατράγουδα στη Γάζα και στη Δυτική Όχθη έχουν ενταθεί αφότου συμφωνήθηκε η εκεχηρία, έχουν ενταθεί κάπως οι περίεργες μυστήριες δράσεις του Ισραηλινού στρατού. Να πούμε κιόλας ότι ο Νετανιάχου είχε δηλώσει ότι η εκεχηρία είναι προσωρινή αμιγώς. Άρα δεν ξέρω τώρα, δεν θέλω να είμαι κακοπροαίρετος και αρνητικός, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να πάει καλά αυτό. Πάρα πολύ αισιόδοξοι δεν είμαστε. Παρ' όλα αυτά, έχουμε πολλή ελπίδα για το μέλλον των Παλαιστινίων στην Παλαιστίνη. Λοιπόν, συνεχίζουμε με την συμμετοχή του Elon Musk σε συνέδριο του AfD. Ναι. Καθώς λίγο στα προηγούμενα επεισόδια είχαμε ξεκινήσει λέγοντας ότι ο Elon Musk είναι φασίστας. Στο επόμενο επεισόδιο αποφασίζει ο Elon Musk να μας επιβεβαιώσει χαιρετώντας ναζιστικά και έπρεπε να κάνουμε αυτό το διάλογο για το πώς χαιρετούσε, αν έστελνε κάτι από την καρδούλα του ή τα λοιπά κτλ. Και ενώ ήδη είχε παραδώσει με το AfD και όλα τα ακροδεξιά κόμματα σε όλο τον κόσμο, έρχεται και παρουσιάζεται δια, πώς το λένε, βιντεοκλήσεις σε συνέδριο του AfD, όπου απευθυνόμενος στους Γερμανούς τους λέει: παιδιά, δεν πρέπει να ντρέπεστε για το παρελθόν σας και δεν μπορείτε να ευθύνεστε εσείς για τις αμαρτίες των γονιών και των παππούδων σας. Ναι. Εδώ να κάνουμε παρένθεση και να πω ότι εντάξει, όντως ξέρω εγώ, δεν πρέπει να σε κυνηγάνε οι αμαρτίες των γονιών των παππούδων σου για πάντα, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην τις επαναλάβεις ψηφίζοντας AfD για να μπορέσουμε να θεωρήσουμε ότι έχουν ξεπληθεί τέλος πάντων και πας παρακάτω. Και θέλω να σημειώσω κάτι εδώ. Δεν το έχω πολύ καλά στη μνήμη μου και δεν πρόλαβα να το ψάξω για να σου πω ακριβώς τι είναι και πού και να το δείτε. Θα το κάνω ίσως να το αναφέρω στο επόμενο επεισόδιο. Είχα δει ένα καταπληκτικό ντοκιμαντέρ στην ΕΡΤ, το οποίο ασχολείται με τις εκδηλώσεις που κάνουν στρατιωτικοί της αεροπορίας και αλεξιπτωτιστές κτλ. Στην Κρήτη, Γερμανοί, και πάνε στα νεκροταφεία των πεσόντων ναζί αλεξιπτωτιστών και κάνουν τελετή και καλά στη μνήμη τους και τέτοια. Αλήθεια. Και μετά πάνε. Ρε, μαλάκα, γίνεται αυτό, το πιστεύεις? Τι λες? Στορκίζομαι σήμερα, τώρα. Πάνε κάθε χρόνο στην Κρήτη, σε κάποια επέτειο κάποιας μάχης, δεν ξέρω εγώ τι, και κάνουν εκδηλωσούλα. Και τους ρωτάγανε, ξέρω εγώ, που είναι ναζί και τέτοια, και λέγανε εντάξει, όμως ήταν, ξέρω εγώ, στο ίδιο σώμα με εμάς, στρατιώτες, once στρατιώτης, always στρατιώτης και τέτοια. Καλά, να πω λίγο ότι διαφωνώ και με σένα και με τον Ήλον. Με σένα διαφωνώ γιατί είναι κάπως ableist από πλευρά σου αυτό που λες. Δηλαδή είναι τυπική συμπεριφορά αυτιστικού το να βγαίνεις και να μιλάς σε ακροδεξιά μορφώματα και να τους λες μην τρέπεστε που ο παππούς ήταν ναζί. Ειρωνικά θέλεις, αλλά διαφωνώ. Μου πήρε πολύ ώρα να καταλάβω την ειρωνία. Διαφωνώ και με τον Ήλον, γιατί ρε φίλε, σε μερικές περιπτώσεις, δηλαδή ναι, αν μιλάς υποστηριχτές του AfD, it's okay να ντρέπεσαι για το τι κάνανε οι παππούδες σου. Όλα καλά. Νιώσε λίγο ντροπή γι' αυτό. Δεν χρειάζεται να απεκδηθείς όλων των. Στην ντροπή συμφωνούμε. Στην ευθύνη μπορούμε να πούμε ότι ρε παιδί μου, εντάξει, ξέρω εγώ, απλά κάνε αυτά που πρέπει για να το ξεπλύνεις κιόλας. Αν θεωρούν οι υπόλοιποι ότι έχεις μια αμαρτία πάνω σου, μην πας να ψηφίσεις AfD, ρε μαλάκα πάλι. Παράλληλα όμως, το θετικό είναι ότι στη Γερμανία έγιναν πάρα πολλές αντιφασιστικές συγκεντρώσεις, στις οποίες οι ψηφοφόροι των αντιπολιτευόμενων κομμάτων του AfD καλούν τα κόμματά τους στις εκλογές του Φλεβάρι στη Γερμανία να μην συνεργαστούν με το AfD για να σχηματίσουν κυβέρνηση. Αυτό γιατί το λέμε? Γιατί αυτή τη στιγμή το AfD είναι περίπου στο 20% σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις και στη Γερμανία είναι δύσκολο λόγω του εκλογικού νόμου να σχηματιστεί μονοκομματική σταθερή κυβέρνηση. Οπότε ήθιστε να γίνονται, είναι στάνταρ, να συνεργάζονται 2 ή 3 κόμματα για να σχηματίσουν κυβέρνηση. Καλούν λοιπόν τα υπόλοιπα κόμματα, οι ψηφοφόροι τους, να μην συνεργαστούν. Οι συγκεντρώσεις τέλος πάντων ήταν όντως μεγαλειώδεις, είχαν πάρα πολύ κόσμο. Να πούμε ότι είναι σημαντικό αυτό γιατί και κάποια άλλη φάση της ιστορίας στη Γερμανία έχει γίνει κάτι παρεμφερές με κόμματα που συνεργάστηκαν και κάποιος βγήκε στην εξουσία. Πολύ σωστά. Ο Νικόλας αναφέρεται στις εκλογές της Γερμανίας του 1932 και 1933 ή γίνανε κάπως έτσι οι χρονιές που γίνανε εκλογές. Καλά τα λέω? Κάπου εκεί, δεν θυμάμαι πότε, όπου βγήκε σε κυβέρνηση συνεργασίας μαζί με τον Χίτλερ, δεν βγήκε ο Χίτλερ απευθείας. Και του παραδώσαν την καγκελαρία. Ο Νικόλας είναι κάτι σαν πνευματικός. Ένα από τα καταπληκτικότερα βιβλία που μου έχει πει να διαβάσω είναι το Black Shirts and Reds του Michael Parenti. Είναι ένα καταπληκτικό βιβλίο, μικρό, πολύ ωραίο. Θα το βρείτε πάρα πολύ δύσκολα, δεν υπάρχει σε έντυπη μορφή στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Αλλά μπορείτε εύκολα να βρείτε το e-book στα αγγλικά. Σωστά μιλάω, Νικόλα? Σωστά. Μπορούμε να ανεβάσουμε και σχετικό story. Κάντε μας follow στα socials. Πολύ ωραία. Θες να πεις κάτι για το βιβλίο αυτό? Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο και ευανάγνωστο εισαγωγικό βιβλίο. Δεν είναι πάρα πολύ θεωρητικό, δεν έχει πάρα πολύ ορολογία. Ο Παρέντι είναι ένας τύπος τον οποίο το συμπαθώ πάρα πολύ και έχει από τα αγαπημένα μου κίτρινα βίντεο στο YouTube. Αν ψάξετε Yellow Parenti, θα τον βρείτε να μιλάει για μια μισή ώρα και να αναλύει πάρα πολύ ωραία το τι συμβαίνει σε αυτό που στη Δύση αποκαλούμε τρίτο κόσμο. Εντάξει, μην επεκταθούμε πάρα πολύ σε αυτό. Ας το ψάξετε και διαβάστε το και στείλτε μας τη γνώμη σας. Φανταστικό βιβλίο και
το βασικό είναι ότι απαντά και σε πολλά ερωτήματα που έχουν προκύψει από ελεηνή δυτική προπαγάνδα για κάθε σοσιαλιστικό καθεστώς που έχει υπάρξει ever. Οπότε είναι πολύ ωραίο, λύνει πολλές απορίες. Μιας και μιλάμε για δυτική προπαγάνδα και σοσιαλιστικά καθεστώτα, θες να μας πεις τι έχει γίνει, Γιάννη, ένα χαρούμενο νέο επιτέλους? Πάμε και σε ένα χαρούμενο νέο. Την προηγούμενη εβδομάδα κυκλοφορεί το DeepSeek, το οποίο είναι ένα κινεζικό LLM, δηλαδή ένα ChatGPT, αλλά κινεζικό. Τι θα πει LLM? LLM σημαίνει νομίζω Large Language Model. Να το επιβεβαιώσω. Καλά τα λέω. Το LLM αυτό, το DeepSeek, κυκλοφορεί, είναι κινεζικό, το έχουν κάνει λίγοι τύποι, δεν το έχει κάνει μια τεράστια εταιρεία και το έκαναν και μάλιστα σαν side project, ενώ κάνανε άλλα πράγματα παράλληλα. Το δουλεύουνε, το δημοσιεύουνε και είναι καταπληκτικό σε benchmarks, στις μετρήσεις δηλαδή. Κερδίζει και το ChatGPT και το Gemini και το Claude AI και τα περισσότερα LLM μοντέλα. Τι είναι όμως πάρα πολύ ενδιαφέρον σε αυτό το μοντέλο? Θα σας πω αμέσως. Το πολύ ενδιαφέρον σε αυτό το κινεζικό LLM είναι ότι είναι open source και δωρεάν. Δηλαδή, δεν έχει premium μοντέλο, εκτός και αν κάποιος θέλει να χρησιμοποιήσει το API. Αυτά όμως είναι για πολλοί γκατζέτες, δεν σας αφορούν. Πάμε τώρα στο βασικό που αφορά τους κανονικούς ανθρώπους. Είναι δωρεάν, δεν έχει premium και το open source σημαίνει ότι ο κώδικάς του είναι δημόσιος, είναι κοινός. Μπορεί να τον πάρει οποιοδήποτε θέλει από το GitHub, που είναι τέλος πάντων μια σελίδα για γκατζέτες και τύπους που ασχολούνται με τέτοια. Μπορεί να πάρει τον κώδικα και να τον κατεβάσει και να το τρέξει το μοντέλο στον υπολογιστή του, χωρίς ίντερνετ, να έχει ChatGPT στον υπολογιστή του. Οπότε δεν τίθεται και ζήτημα αν μας παρακολουθούν οι Κινέζοι και τι γίνεται με τα δεδομένα μας. Αυτό είναι παπάντζα. Μπορεί να το πάρει και να το ανεβάσει κάπου αλλού και να το κάνει δικό του, να το κλέψει, αλλά νόμιμα γιατί άλλοι το δώσανε ελεύθερο. Μπορεί όποιος θέλει να κάνει ό,τι θέλει και μπορεί να βοηθήσει, πώς το λένε, να συνεισφέρει στη βελτίωσή του και την εξέλιξή του. Αυτό σημαίνει open source. Μιλάμε για ένα όνειρο, μία από τις βασικότερες και ομορφότερες αρχές του ελεύθερου ίντερνετ. Το open source είναι ωραίο πράγμα, μας αρέσει πάρα πολύ. Πολύ συχνά το open source, επειδή είναι open source, δεν καταφέρνει να είναι καλύτερο από μια πολύ μεγάλη εταιρεία, οπότε δεν χρησιμοποιούμε πάντα τόσο open source προγράμματα, αλλά όταν τα έχουμε και είναι φανταστικά, χαιρόμαστε. Γιατί? Διότι όταν το ChatGPT έχει εκδόσεις που χρεώνει από 20 μέχρι 200 ευρώ στο premium και οι άλλες δεν ξέρω εγώ πόσα, οι άλλες εταιρείες, όπως είναι το Gemini κτλ. Που αναφέραμε προηγουμένως, τη στιγμή που έρχεται το DeepSeek και σου λέει τζάμπα, πάρτο, αυτό είναι τεράστιο crash για την χρηματιστηριακή αξία αφενός των εταιριών αυτών που φτιάχνουν τα μεγάλα μοντέλα, αφετέρου. Είχαμε. Sorry που σε διακόπτω. Ναι. Νομίζω είχαμε το μεγαλύτερο χρηματιστηριακό πλήγμα εντός μιας ημέρας της ιστορίας, με 600 δισεκατομμύρια στην Nvidia. Μείον. Ναι. Και κάποια στιγμή διάβασα ότι το συνολικό είναι κοντά στο 1,3. Τι έγινε, Nvidia, δεν θα έχει update κάθε 2 μέρες τώρα? Μπορώ να διαβάσω ένα αρχαίο κινέζικο ρητό? Βεβαίως. Μεγάλο one ton fire. Μεγάλη κουβέντα μην πεις. Πάρα πολύ κακό, ήθελα να το πω. Καλό ήταν. Ο λόγος που έπεσε και η Nvidia είναι γιατί η Nvidia φτιάχνει τα τσιπάκια στα οποία εκπαιδεύονται τα μοντέλα τύπου ChatGPT και γενικότερα τα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης. Να πούμε ότι τα μοντέλα αυτά εκπαιδεύονται με δεδομένα. Υπάρχουν πολλά δεδομένα, τα οποία είναι ταγκαρισμένα, τι είναι σωστό, τι είναι λάθος, μπλα μπλα μπλα. Τα δίνουνε, εκπαιδεύεται αυτό μετά από πάρα πολλή ώρα και πάρα πολύ κόπο και πάρα πολλή ενέργεια. Είναι κοστοβόρα, ενεργοβόρα, χρονοβόρα, όλα. Εκπαιδεύονται τα μοντέλα και μετά εμείς μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε αφού είναι εκπαιδευμένα και να απαντάνε πάρα πολύ γρήγορα και πάλι καταναλώνοντας πολλή ενέργεια. Η Nvidia λοιπόν, κατά κάποιο τρόπο και γενικά οι εταιρείες τσιπακίων αμερικανικές, όχι μποϊκοτάρουν, πώς το λένε, δεν εξάγουν τέλος πάντων τσιπάκια αυτά στους Κινέζους που θέλουν να τα πάρουν και να εκπαιδεύσουν. Δεν τους τα δίνουν αυτά τα πράγματα. Ως εκ τούτου, οι άνθρωποι της DeepSeek αναγκάστηκαν να καινοτομήσουν. Γιατί δεν είχαν τα άπειρα, ατελείωτα, πανίσχυρα τσιπάκια για να εκπαιδεύσουν το μοντέλο τους. Οπότε καταφέραν να φτιάξουν ένα μοντέλο. Εδώ λέμε ότι οι δυσκολίες κάνουν breed innovation. Καταφέραν αυτοί οι άνθρωποι να βρουν έναν τρόπο να εκπαιδεύουν πολύ καλύτερα μοντέλα με πολύ μικρότερο κόστος και σε χρήμα και σε ενέργεια και σε υπολογιστική δύναμη, ξέρω εγώ, και σε όλα, και σε χρόνο και στα πάντα. Οπότε έχουμε ένα πολύ οικολογικότερο μοντέλο, δωρεάν, αποτελεσματικότερο, δεν υπάρχει κάτι λάθος. Είναι δωρεάν, μπορεί όποιος θέλει να μπει να το χρησιμοποιήσει τώρα. Και αν φοβάται ότι θα του κλέψουν, ας πούμε, οι Κινέζοι τα data, λες και δεν τα κλέβουν οι Αμερικανοί ήδη. Εγώ, αν είναι να μου κλέψει κάποιο τα δεδομένα, θα μου τα κλέψουν οι Κινέζοι, να ξέρεις. Νιώθω πολύ πιο ασφαλής. Αλλά και πάλι δεν σας τα κλέβουν. Μπορείτε να το κατεβάσετε και να το τρέχετε locally στον υπολογιστή. Είναι τέλειο, παιδιά. Είναι μεγαλειώδες. Βλέπουμε εταιρείες που έχουν επενδύσει τα ατελείωτα εκατομμύρια για να εκπαιδεύσουν και εν μία νυχτή κλαίνε, τρέχουν. Είναι σαν το μυαλό του Μπομπ Σουγκαράκη στο επεισόδιο που όλοι τρέχουν και πετάνε χαρτιά και τι γίνεται.
Να πούμε κιόλας ότι πέραν το ότι φαντάζομαι ότι θα έχουν με closed source για να δίνουν αυτό έτσι, να πούμε ότι αυτό κιόλας εντάσσεται σε μια ευρύτερη άνοιξη, ας πούμε, της Κίνας στη Δύση, καθώς σταδιακά, παιδιά, αρχίζει να πέφτει το περίφημο πύρινο συνικό τείχος, το Great Firewall of China, που δεν επέτρεπε στους Κινέζους να έχουν πρόσβαση σε δυτικά sites, Facebook και τα λοιπά, πέρα από τις αυτόνομες ζώνες Hong Kong και τα συναφή, και θα αρχίσει να έρεται σιγά σιγά το τείχος αυτό, ξεκινώντας από την Σαγκάη, νομίζω, με τη λογική ότι οι Κινέζοι είναι πλέον σε ένα σημείο ιδεολογικής επάρκειας. Πώς να το πούμε, ναι, επάρκειας, που μπορούν να αντιμετωπίσουν, προσέχετε, την δυτική προπαγάνδα. Οπότε αρχίζει να φεύγει σιγά σιγά το firewall. Μ' άρεσε κιόλας γιατί, σας το έλεγα, την προηγούμενη εβδομάδα έβλεπα μια συνομιλία στο Red Note. Ανέβασε ένας Αμερικανός στο Red Note κάτι για τα 3 εκατομμύρια που ανακοίνωσε ο Τραμπ, που στην ουσία θα πληρώσουν οι φορολογούμενοι στις μεγάλες εταιρείες OpenAI και τα λοιπά, για να στηρίξουν όλα αυτά τα μεγάλα προγράμματα της αμερικανικής βιομηχανίας του AI. Και έγραφε, σας παρακαλώ Κινέζοι, εισβάλλετε στη Βόρεια Αμερική, σώστε μας. Και το απάντησε από κάτω ένας υπέροχος 15χρονος Κινέζος στα κινέζικα, ότι αν ένα αυγό σπάσει απ' έξω γίνεται ομελέτα, αν σπάσει από μέσα γίνεται κάτι όμορφο. Και θα πω, ναι, είναι όντως σε κατάλληλη ιδεολογική επάρκεια οι Κινέζοι, είναι σαν να βλέπεις. Το κάτι όμορφο είναι ότι δημιουργείται ζωή, Ναι, καλά κατάλαβα. ναι. Βγαίνει το κοτοπουλάκι. Τι ωραία. Πρόσεξε, ρε. Του είπε το παιδάκι το 15χρονο, κάντε επανάσταση, ρε βλάκα. Και του το είπε με ποίημα, με χαϊκού, ρε μαλάκα. Δεν ξέρω καν είναι Κινέζικα τα χαϊκού. Αυτό είναι και ο λόγος που δεν είμαι τροτσκιστής. Γιατί η επανάσταση απ' έξω, όπως λέει και ο Κινέζος, κάνει ομελέτα ή από μέσα δημιουργεί ζωή. Οπ, το είπα, χαχα. Ναι. Είχαμε πριν κουβέντα. Εγώ πριν έλεγα ότι ο Τρότσκι σήμερα θα κυκλοφορούσε με μπλουζάκι I Love China. Θα το αναλύσουμε σε επόμενο επεισόδιο ενδεχομένως. Στο χώρο της Κίνας, πάλι επειδή είπες για ενέργεια, να πούμε ότι πέρα από το ότι έχει ανακοινώσει το μεγαλύτερο υδροηλεκτρικό φράγμα του κόσμου. Το μεγαλύτερο υδροηλεκτρικό φράγμα του κόσμου! Στο χώρο της πυρηνικής σύνδεξης, μπορεί να είδατε πάρα πολύ ότι ένας κινέζικος πυρηνικός αντιδραστήρας, γνωστός κατά κόσμον ως ο κινέζικος τεχνητός ήλιος, γιατί στην ουσία περί αυτού αποτελεί, κατάφερε να διατηρήσει θερμοκρασία πλάσματος άνω των 100 εκατομμυρίων βαθμών Κελσίου. Τώρα για σύγκριση, ο ήλιος στον πυρήνα του φτάνει τους 15 εκατομμύρια Κελσίου. Και το έκανε αυτό για περίπου 20 λεπτά. Τι έγινε, Γιάννη, δε τι χρώμα τιμολόγιο έχεις? Βάλατε φωτοβολταϊκά, βάλατε ανεμογεννήτριες. Δεν το χωράει ο νους μου. Φτιάξανε άστρο. Δεν ξέρω αν το συλλαμβάνετε. Φτιάξανε. Όταν καταφέρουν και καταφέρει η ανθρωπότητα αυτό το πράγμα να το λύσει, να το τυθασεύσει, πώς λέγεται, όταν ένα άλογο να το εξημερώσει, ξέρω εγώ. Τελείωσε. Λύσαμε το ενεργειακό πρόβλημα της ανθρωπότητας. Μετά θα έχουμε άλλα προβλήματα. Ότι η μπαταρία, θα είναι πάλι από λίθιο, ξέρω εγώ. Οπότε θα έχουμε αυτές τις εξορίξεις κτλ. Αλλά το ζήτημα παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος λύθηκε. Θα είναι σαν cheat. Θα είναι σαν ατελείωτη ενέργεια, τζάμπα, οικολογικότητα, τα πάντα. Μιλάμε για το όνειρο. Τέλος, μετά ανεμογεννήτριες που, ξέρω εγώ, πρέπει να κάψεις το δάσος για να πας να τη φυτέψεις. Όχι, είμαι και συνωμοσιολόγος, τέλος πάντων. Για να πας να τη φυτέψεις. Δεν είναι συνωμοσία, ρε φίλε. Βλέπεις τι γίνεται στην Ευρώπη εδώ πέρα. Από ποιον θα παίρνουμε ρεύμα, μην παίρνουμε από την Ουκρανία, από πού να φέρνουμε αέριο, να κάψουμε κάποια δάση εκεί πέρα, να βάλουμε ανεμογεννήτριες. Βλέπεις συμβάσεις για πράγματα που πρόκειται να καούν. Τι σου λένε οι Κινέζοι, αδερφούλη, φτιάξαμε άστρο. Έχουμε ήλιο. Αυτό ακριβώς. Γάμισε με, ρε μαλάκα. Δεν θέλω να φαίνομαι τώρα πράκτορας των Κινέζων, γιατί πολλοί μας κατηγορείτε. Δεν είσαι δυστυχώς βασικά. Μας κατηγορείτε γι' αυτό στο chat, θα απαντήσουμε σε αυτά. Κινέζοι, αν μας ακούτε, sponsor us at this point. Τι φάση, για σας δουλεύουμε. Εντάξει, είχα σημειώσει εδώ πέρα για τον Τασούλα, πρόεδρο της Δημοκρατίας. Δεν ξέρω αν πρέπει να ασχοληθούμε ακόμα και να σχολιάσουμε. Περιμένουμε να δούμε, γιατί μέχρι τώρα έχει αποτύχει η εκλογή του. Στην τρίτη, νομίζω, απόπειρα υποτίθεται ότι θα επιτευχθεί, καθώς σε κάθε απόπειρα εκλογής Προέδρου της Δημοκρατίας είναι μικρότερος ο αριθμός ψήφων που απαιτείται ώστε να εκλεγεί Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Έτσι, αν θυμάστε, έριξε και ο ΣΥΡΙΖΑ την κυβέρνηση του Αντώνη Σαμαρά, πυρπολώντας την εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας. Γιατί αυτό μετά μας αναγκάζει να πάμε σε βουλευτικές εκλογές, ούτως ώστε να υπάρξει μια πιο σταθερή κυβέρνηση και μια πιο τέτοια βουλή που να μπορεί να εκλέξει Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ακόμα όμως δεν έχουμε αρκετά σοβαρές εξελίξεις ώστε να ασχοληθούμε. Θα ασχοληθούμε μάλλον στο επόμενο μεθεπόμενο επεισόδιο με αυτό. Το μόνο που θα πούμε είναι ότι ο Τασούλας είναι μάλλον από τις χειρότερες δυνατές επιλογές για Πρόεδρο της Δημοκρατίας, καθώς είναι μπλεγμένος με ουκ ολίγα σκάνδαλα και το χέρι του έχει ανακατευτεί και μετά των τεμπών. Μιλάω σωστά? Σε λίγο fever dream καταστάσεις. Θέλω να αναλύσουμε πολύ εντάχει κάποια πράγματα που έχουν συμβεί, αλλά δεν ήθελα να αφιερώσουμε ολόκληρο segment σε αυτά. Θα πάμε λίγο σε μια καφενειακή ανάλυση κατεκτενωμένων. Τι είπα?
Καφενειακή ανάλυση. Ανάλυση καφετερία. Για όσους δεν παρακολούθησαν, βγήκε ο Νίκος ο Αναδιώτης, ο οποίος είναι ευρωβουλευτής του ακροδεξιού κόμματος Νίκη και δεν μίλησε για αμβλώσεις, αλλά κάτι σχετικό ανέφερε. Οπότε και οι δημοσιογράφοι βρήκαν ευκαιρία να επενδύει ο κόσμος την οργή και το χρόνο του σε αυτονόητα πράγματα αντί σε κάτι ουσιώδες και σπεύσανε να ρωτήσουν και τη γνωμάτευση του Σερβιετάλη of all people, που δεν ξέρω αν την άκουσες, Γιάννη, θύμισε λίγο Τάκη Τσάν. Γιατί Σερβιετάλη? Όσοι δεν έχουν εικόνα του Τάκαρου, είχε δηλώσει καλύτερα να κάνεις παιδί και να το παρατήσεις παρά να μην κάνεις καθόλου. Αγαπάμε Τάκη. Ποιος το έχει πει αυτό? Ο Τάκαρος. Αλήθεια λέει? Ναι. Όχι ρε μαλάκα. Κοίτα όμως είναι καλύτερο του Τάκη, γιατί στο Σερβιετάλη σηκώνει να πεις «Αου, είσαι μαλάκας, δεν ισχύει γιατί αυτό και αυτό και αυτό». Στο Τάκη που το είπε αυτό, μπορείς μόνο να πεις τι, δεν σηκώνει άλλη απάντηση. Καταρχάς να το πάρουμε ένα. Επειδή πολλοί ακούτε Ευρωκοινοβούλιο και βλέπετε κόσμο με κουστούμια και μισθό 10.000 και κάτι παθαίνετε, τρομάζετε. Ευρωκοινοβούλιο, μιλάμε για το όργανο εντός του οποίου βρίσκεται ο Φιδίας Παναγιώτου, έτσι, και η Λατινοπούλου. Και εντός του οποίου η Γερμανίδα Ευρωβουλευτής είπε ότι το Sigma Boy, το αγαπημένο τραγούδι του Γιάννη, βάλει λίγο να παίξει εδώ. Λοιπόν, στο μοντάζ με ενημέρωσε ο Νικόλας ότι εννοούσε να βάλω τη Γερμανίδα και όχι το τραγούδι, οπότε τη βάζω. Sigma Boy. Do you know Sigma Boy? Sigma Boy is a viral Russian trope used on social media that communicates patriarchal and pro-Russian worldviews. It's most popular with young teenagers and only one example of Russian infiltration of popular discourse through social media. Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy. Είναι εργαλείο ρωσικής προπαγάνδας για να προωθεί ρωσικά πρότυπα, τέλος πάντων. Μακάρι να είναι ρωσική προπαγάνδα, δηλαδή είναι τέλειο. Μακάρι να βγει κι άλλη τέτοια ρωσική προπαγάνδα. Εγώ είμαι σίγουρος ότι είναι. Είσαι σίγουρος? 100% bro. Μακάρι να είναι, γιατί σημαίνει ότι θα βγουν κι άλλα. Και αν μιλάμε για αμβλώσεις, ναι, σορβιτόλοι, δημοκρατία έχουμε, όλοι έχουμε δικαίωμα γνώμης, αλλά πρακτικά δεν έχουν όλες οι γνώμες την ίδια βαρύτητα. Με την έννοια ότι, βγήκε ένας ηθοποιός που ούτε μπορούσε και μάλλον ούτε δεν θα μπορέσει ποτέ να μείνει έγκυος, να πει τη μαλακία για τις εκθρώσεις. Τι μας νοιάζει? Δεν θα έπρεπε να μας νοιάζει τόσο. Τη μεγαλύτερη βαρύτητα στο συγκεκριμένο θέμα, καλός ή κακός, την έχει ο νομοθέτης, plot twist. Ο οποίος όμως έχει αποφανθεί εδώ και δεκάδες χρόνια για το επιτρεπτό των αμβλώσεων. Και θα το πάω και ένα βήμα παραπέρα. Αν θεωρείς ότι η έκτρωση είναι δολοφονία και ότι η δολοφονία είναι κάτι βάναυσο, άρα δεν πρέπει να γίνονται εκτρώσεις, αν είναι τέτοια μορφή στο συλλογισμό σου, δεν θα πω είσαι ενοιολογικά λάθος, γιατί πιθανολογώ ότι το κατανοείς αυτό το πράγμα. Θα πω το εξής. Το να παίρνεις την κοινικά κάπως, επειδή είμαι και άρρωστος, υπέροχη ανυπαρξία και να την επιφορτίζεις με το βάρος ανθρώπινης συνείδησης και να την αναγκάζεις να υφίσταται παράλληλα με όποιον Αναδιώτη και όποιον Σερβιετάλη για 4,5 κιόλας ευρώ την ώρα, ενώ και εσύ ο ίδιος βγάζεις 4,5 ευρώ την ώρα, είναι τόσο πιο βάναυσο από οποιαδήποτε δολοφονία που θα δικαιολογούσε όχι να ζητάς από το κράτος να απαγορεύει τις αμβλώσεις, αλλά να τις κάνει υποχρεωτικές. Έμεινες έγκυος. Παναγία μου! Παναγία μου! Καμία ενσυναίσθηση. Εισαγγελέας κατευθείαν στον αναγερτή, η Σόβια, και μόνο που το σκέφτηκες. Δεν έχω καταλάβει Χριστό από αυτό που είπες πριν. Γιατί? Ήταν δύσκολα, ρε φίλε. Εγώ δεν έχω τέτοιο capacity. Θα τα ξανακούσω μετά σε slow τέτοιο. 0,5 ταχύτητα. Μιας και μιλάμε για ανούσιες κουβέντες που σκοπό έχουν να προσανατολίσουν, θα ήθελα στο ίδιο context να αναφερθώ και στις εξελίξεις στην επιστήμη της βιολογίας, της εξελικτικής καλύτερα βιολογίας, καθώς εφόσον βγήκαν ρεπουμπλικανοί, εξελίχθηκε η βιολογία και τα φύλλα ξανά είναι δύο. Yes, I happen to believe there are two genders, male and female. This is also my personal opinion. This is, what biology dictates. Αν είχε αναχθεί σε γλωσσολογικό ζήτημα, που κάτε με ως ένα βαθμό αποτελεί, θα ήταν εμφανές το ποιοι είναι πολέμοι του συγκεκριμένου. Καθώς και εφόσον αποκαλούμε και το κοινωνικό και το βιολογικό sex gender ως φύλο, αναγόμενο σε άρεν και θήλη και λοιπά παρελκόμενα, ναι, εκεί γεννάται το παράδοξο του βιολογικά να υφίσταται ως κανόνας ένα ζεύγος αναπαραγωγικών συστημάτων, αλλά κοινωνικά ένα φάσμα ρόλων, ας πούμε, αλλά αυτά τα δύο να συγχέονται. Αλλά πάλι θεωρώ ότι είναι και αυτή η κουβέντα εντελώς περιττή, κουβέντα για να κλείσει το μάτι σε κάποιους και να γυρίσει την πλάτη σε κάποιους άλλους, και μου θυμίζει λίγο την κουβέντα που είχε αρχίσει γύρω από τον όρο γυναικοκτονία. Γύρω από έναν όρο που περιγράφει ένα φαινόμενο που βρίσκει
έχει τις ρίζες του στο πατριαρχικό, δηλαδή κοινωνικό γίγνεσθε, αν θες. Και υπήρχαν φωνές πολύ γοερά παραπονούμενες ότι δεν είναι δόκιμος ο όρος γυναικοκτονία, επειδή ποινικά ο όρος ανθρωποκτονία φέρει από μόνος του τη μέγιστη δυνατή ποινή, άρα ο όρος γυναικοκτονία περισσεύει. Αν μου επιτραπεί μια τραβηγμένη κάπως αναλογία και ελπίζω να βγάζω νόημα, είναι σαν να σου λέω: Γιάννη, εμένα μου αρέσουν πολύ τα πορτοκάλια και γαμώ τα φρούτα, ρε φίλε. Τέλεια τα πορτοκάλια. Και εσύ να μου απαντάς: όχι, τα πορτοκάλια είναι χάλια επειδή δεν πάνε με τα ραμοσαλάτα, ξέρω εγώ. Alright. Είναι μια κουβέντα που δεν βγάζει κάπου, δεν έχει κάποιο νόημα να γίνεται και χώρια καταλαβαίνόμαστε. Εμφανώς. Τέλος πάντων, δεν ήθελα να επεκταθούμε και να αναλωθούμε πάρα πολύ σε αυτά. Όχι απλώς γιατί θεωρώ ότι είναι συζητήσεις υποβολημές για να μην ασχολούμαστε με συστημικές πλεκτάνες που αποκαλύπτονται, αλλά και γιατί θέλω να κάνουμε ένα βήμα πίσω και να δούμε λίγο όλες αυτές τις φασίζουσες, ας τις πούμε, τις ακροδεξιές ρητορικές πιο μακροσκοπικά. Σε επίπεδο, δεν θέλω να πω συλλογικού ασυνειδήτου, αλλά κατά μια έννοια ναι, όπου δεν βλέπουμε αμιγώς την άνοδο του φασισμού σε κενό αέρος. Όπως έχουμε πει, ο φασισμός είναι μια χάρτινη τίγρης. Άκουσες το επεισόδιο, Γιάννη? Ναι, το άκουσα, το κατάλαβα. Ο φασισμός είναι μια χάρτινη τίγρης. Αυτό είναι reference στο ακριβώς προηγούμενο επεισόδιο, να το ακούσετε. Αυτό που κυοφορεί τον φασισμό είναι οι υπάρχουσες οικονομικές αλληλεπιδράσεις και εξαρτήσεις, και αυτό που τον γεννά είναι ακριβώς η αποσύνθεση του καπιταλισμού, την οποία και βλέπουμε. Δεν τα λέω εγώ αυτά, τα λέει ο Λένιν. Το ότι ο Τραμπ στρέφει το γεωπολιτικό ενδιαφέρον των ΗΠΑ στην Αμερικανική Ήπειρο, το ότι οι μεγαλύτεροι ολιγάρχες έχουν εμφανή πολιτική δύναμη και επιρροή στη δεξιά, και όχι αμιγώς επειδή έχουν Άσπεργκερ, το ότι το διεθνές εμπόριο σταδιακά, θα λέγαμε, αποδολαριοποιείται κατά μια έννοια, καθώς πάβει εκ των πραγμάτων η αμερικανική ηγεμονία, και το ότι στα κράτη της Δύσης παρατηρείται άνοδος ρητορικής που αφορά εθνική συνείδηση, δηλαδή θρησκεία, οικογένεια, εθνική περηφάνεια, όλα τα μεθεόρτια. Αυτά δεν είναι γεγονότα σύνδετα μεταξύ τους που του θαύματος συνέπεσαν. Πρέπει να έχουμε κάπως, πώς να το πω, πιο οξυμένα τα ανακλαστικά, κάπως να μπορούμε να αναλύουμε πιο σφαιρικά τα πράγματα, γιατί καταρρίπτεται ολοένα και πιο εύκολα αυτό που λένε Great Man Theory. Αυτό που λέγαμε και πριν, ότι δεν υπάρχει κάποιος τρελός με μουστάκι που φέρνει τον ναζισμό, ούτε κάποιος φωστήρας που θα σώσει τον κόσμο. Υπάρχουν οι συγκυρίες και το σύνολο των ανθρώπων που καλείται να αντιμετωπίσει αυτές τις συγκυρίες. Αυτά σκόρπιες σκέψεις. Πολύ ωραίες σκόρπιες σκέψεις, και δεν γινόταν και πιο καφενειακή αυτή η ανάλυση. Δηλαδή, ίσως είναι το πρότυπο πάνω στο οποίο είχαμε φανταστεί την καφενειακή ανάλυση. Με την καλή έννοια, Νικόλα. Μαλάκα, νομίζω ότι με κράζει τόση ώρα και λέω: τι έγινε? Ταχυδρομείο. Παιδιά, καινούριο segment. Για πρώτη φορά στην ιστορία του Λουμπόκ εγκαινιάζουμε το segment Ταχυδρομείο. Ταχυδρομείο. Πότστα. Τι θα γίνεται στο segment Ταχυδρομείο, Γιάννη? Καλώς ήρθατε στο segment Ταχυδρομείο. Στο segment Ταχυδρομείο διαβάζουμε τα μηνύματά σας. Δηλαδή, μας στέλνετε στο Instagram του Λουμπόκ, εμείς διαβάζουμε το μήνυμα και σας απαντάμε. Θα ξεκινήσω με το μήνυμα της φίλης ακροάτριας, να λέω τα μικρά τους ή όχι? Μόνο τα μικρά. Μικρά είναι. Της Άννας, η οποία μας ζήτησε να ανακαλέσουμε αυτά που είπαμε στο προηγούμενο επεισόδιο, στο segment Ώρα της Ελευθερίας, που διαβάζαμε ένα άρθρο από την Ελεύθερη Ώρα, που έλεγε τη Τζένιφερ Άνιστον, την αντροχωρίστρα. Ναι, γιατί να ανακαλέσουμε? Στο προηγούμενο επεισόδιο διαβάσαμε ένα άρθρο από την Ώρα της Ελευθερίας, την Ελεύθερη Ώρα, στο οποίο η Τζένιφερ Άνιστον παρουσιαζόταν ως αντροχωρίστρα, που μπλέκεται στο ζεύγος Ομπάμα κάπως για να τους χωρίσει. Πολύ αστείο αυτό. Και εκεί είπαμε, ναι, μα ήταν όντως αντροχωρίστρα. Καθ' υπερβολή είναι, εμείς δεν είμαστε σεξισταροί. Έχει τα μάτια της πρώην μου. Και η Μαριγκόνα και η Άνιστον. Αχ, όντως. Αναφερόμενη στη σχέση που είχε με τον τέτοιον, τον Brad Pitt και την Ατζελίνα Τζολί, και όλο αυτό που κανείς δεν ήξερε τι γίνεται. Τέλος πάντων, μας έστειλε η Άννα να μας διορθώσει και να μας πει: ρε μαλάκες, η Ατζελίνα Τζολί χώρισε το ζεύγος και βούτυξε μέσα από τα χέρια της Άνιστον τον Brad Pitt. Οπότε ναι, sorry, ανακαλούμε. Ξέρω εγώ, μια μαλακία είπαμε και εμείς, δεν τα ξέρουμε αυτά τα χολιγουντιανά. Εντάξει, ανακαλείς, Νικόλα. Εγώ είπα τη μαλακία. Sorry, Jennifer, if you want to come to the podcast. Αυτά, συγγνώμη από τη Τζένιφερ και από την Άννα που τη συγχύσαμε. Συνεχίζω με το επόμενο μήνυμα, το οποίο είναι του φίλου Μανώλη. Μανώλη το λένε αυτόν. Ιταλική προφορά. Σκάλασα γιατί πήγα να πω Γουανόλης, αλλά μάλλον Μανώλη δεν το λένε. Του φίλου Μανώλη Γουανόλη. Τι λέει? Ναι. Στέλνει ένα μήνυμα στο οποίο λέει:
απαντάει στο προηγούμενο επεισόδιο και λέει: απλώς, ρε παιδιά, αν δεν έχετε ακούσει το προηγούμενο επεισόδιο, πρέπει να τα ακούσετε, γιατί αλλιώς δεν θα καταλαβαίνετε τι λέμε εδώ. Θα διαβάσω το μήνυμα τώρα και ποιος θέλει πάει να ακούσει. Λέει λοιπόν: απλώς ρε εσείς, για το κομμάτι με τον Λουίτζι και το Pardon, στόχος δεν είναι να έχουμε μάρτυρες για να πείσουμε τις μάζες. Είναι σαν να λέμε ότι καλύτερα που ο Πλαστήρας δεν κατάφερε να εμποδίσει την εκτέλεση Μπελογιάννη, ή ότι καλύτερα που αυτή έγινε Κυριακή γιατί φάνηκε περισσότερο η βιαιότητα και η βιασύνη της. Ή αντίστοιχα για τη δολοφονία Λαμπράκη, ότι καλύτερα που πρόλαβαν και την έκαναν οι παρακρατικοί, γιατί τελικά μεγάλη μάζα του λαού συσπηρώθηκε στην νεολαία Λαμπράκη κτλ. Επίσης για την κριτική στο Κουκουέ, πολύ γενικά συμφωνώ. Όμως μου φαίνεται άσχημο και μου βγάζει ένα κόμπλεξ όταν γίνεται επιγραμματικά και με αερολογίες που δεν αναλύονται. Δηλαδή, μπορεί να συμφωνούσα ότι φάσκει και αντιφάσκει σε ορισμένες περιπτώσεις. Ωστόσο, μιλώντας για αυτές τις περιπτώσεις και όχι γενικά. Ωστόσο, μιλώντας για αυτές. Εδώ ξέχασα ένα ακόμα γι' αυτό. Δεν φταίω εγώ. Εγώ ξαναδιαβάζω. Επίσης, δεν έχει βάλει κανένα ακόμα πουθενά, τώρα το συνειδητοποιώ. Μαλάκα, γιατί τον κράζω, είναι πολύ καλό παιδί. Είναι από τους αγαπημένους μου ακροατές. Λοιπόν, επίσης, ήταν πολύ επίπονο το δεν έχει κάνει τίποτα για την Ελλάδα. Παρένθεση περίπου. Δεν το είπαμε αυτό. Παρένθεση που υπόθηκε. Κατά τα άλλα γαμάτε και κανείς δεν ζήτησε την αποψάρα μου, αλλά τυχαίνω στο chat. Λέω λοιπόν, ναι, τη ζητήσαμε την αποψάρα σου. Πάντα ζητάμε τις απόψεις σας. Να μας στέλνετε μηνύματα. Την απόψη σου. Όσον αφορά αυτό, τα παίρνω ανάποδα. Ότι ήταν επίπονο το ότι δεν έχει κάνει τίποτα για την Ελλάδα το Κουκουέ που υπόθηκε στο περίπου. Δεν υπόθηκε, η αλήθεια είναι στο περίπου. Είπαμε ότι δεν έχει κάνει τόσα για την Ελλάδα όσα έχουν κάνει άλλα κομμουνιστικά κόμματα και σοσιαλιστικά και επαναστάσεις για άλλες χώρες. Οπότε για μένα είχα πει άτοπο να κρίνει πιο επιτυχημένες επαναστάσεις και κομμουνιστικά κόμματα το Κουκουέ εκ του ασφαλούς και από την θέση που διεκδικεί και ιστορικά έχει στο ελληνικό κοινοβούλιο και στην ελληνική κοινωνία. Δεν αναγνωρίζουμε προφανώς τους αγώνες του Κουκουέ, ειδικά στο παρελθόν. Είναι τεράστιοι, πάρα πολύ σπουδαίοι, αλλά κρίνοντας το σημερινό Κουκουέ, που είναι και αυτό που κρίνει το Κινέζικο Κομμουνιστικό Κόμμα, νιώθω ότι μπορώ να πω ότι δεν έχει κάνει τόσα όσα οι άλλοι. Και σήμερα δίνει αγώνες, σημαντικούς αγώνες, αλλά αν γίνουμε μίζεροι και το κρίνουμε εκ του αποτελέσματος, δεν έχει πετύχει όσα άλλες επαναστάσεις. Και επιστρέφουμε στο πρώτο, που ήταν το παράπονο του. Θες να πεις κάτι? Στο ότι αντιφάσκει, εγώ νομίζω, δεν θυμάμαι και τώρα ακριβώς. Είχα στο νου μου αυτά που είχε πει το ΚΚ για τον γάμο ομόφυλων ζευγαριών. Η αλήθεια είναι. Γι' αυτό είπα ότι αντιφάσκει και λίγο μας το παίζουν δογματικοί στα ελληνιστές, αλλά άγγελες δεν πολύ διαβάζουν και γινόμαστε λίγο ρεζίλοι γιατί τα ποστάρουν και στα αγγλικά. Τέλος πάντων, θα επεκταθούμε άλλη φορά στο πώς αντιφάσκει το ΚΚ, γιατί εγώ ξέρεις, θεωρώ πλέον ως ένα βαθμό ότι είναι και πράκτορες. Άμα δουν ότι πλησιάζει 8%, βγαίνουν και λένε να επιδοτήσουμε τους μπάτσους. Γαμώ τους γκέι. Ισχύει. Είναι ένα threshold που έχουν και λένε από εδώ δεν περνάμε και πάνω. Συνεχίζω με το τελευταίο κομμάτι του μηνύματός του, μάλλον το πρώτο, τελευταίο που απαντάμε, το οποίο ήταν για τον Λουίτζι και αυτό που διάβασα προηγουμένως. Η αλήθεια είναι ότι το συζητήσαμε και στο chat λίγο με τον One Only. Καταλήξαμε, επειδή μου είπε ότι εντάξει, λόγω προχειρότητας βγήκε μόνο το κομμάτι ένας μάρτυρας που έμπνεει, μπλα μπλα μπλα. Βρήκαμε κοινό τόπο. Γενικά έχει δίκιο σε αυτό το οποίο λέει. Στην πραγματικότητα, αυτό που εγώ ήθελα να πω είναι ότι δεν θα ήθελα οι δημοκρατικοί να δώσουν πάρντον στον Λουίτζι και ως εκ τούτου να τον καπηλευτούν και να τον κάνουν δικό τους, και απ' την άλλη δεν θα έβγαζε και νόημα και. Σίγουρα ο άνθρωπος αυτός πήρε τη δικαιοσύνη στα χέρια του, αλλά ενδεχομένως στο περιβάλλον που ζούμε καλά έκανε. Δεν είναι κακό να το πούμε αυτό. Δεν είμαστε υπέρ της αυτοδικίας αν υπάρχει δικαιοσύνη κανονική και ιδεολογικά και λειτουργικά και σε όλα. Εν προκειμένου δεν υπάρχει. Καλά, κακά, δεν ξέρω. Καλά έκανε. Το point για μένα είναι ότι δεν είναι ο πρώτος, δεν είναι ο τελευταίος. Υπάρχουν άπειροι άνθρωποι που θα έπρεπε να συζητάμε για το αν θα έπρεπε να είναι στη φυλακή πέρα από το Λουίτζι. Είναι άνθρωποι που είναι δεκαετίες ολόκληρες μέσα γιατί σπρώξαν, ας πούμε, στο γκέτο μισό γραμμάριο φούντα για να επιβιώσουν, επειδή είναι γκετοποιημένοι, ξέρω εγώ. Υπάρχουν άπειροι. Οπότε η αλήθεια είναι ότι ακούστηκε κάφρικο αυτό που είπα. Εγώ δεν είπα ότι αναζητώ μάρτυρες και διψώ για μάρτυρες, αλλά δεν θα ήθελα να κάνει ένα πάρντον αλεξικέραυνο το κόμμα των Δημοκρατικών απλά για να απορροφήσει την οργή του κόσμου, να καπηλευτεί τον Λουίτζι και να νιώσουμε ότι κάτι γίνεται. Αυτό δυστυχώς μπορεί να ακούγεται και άσχημο, αλλά αυτές είναι οι σκέψεις που έκανα πάνω σε αυτό. Το συζήτησαμε και με το One Only παρακάτω. Είπαμε πολλά πράγματα, τώρα δεν θα τα διαβάσω γιατί υπάρχει μεγάλο chat. Και υπάρχει ένα τελευταίο μήνυμα του αγαπητού φίλου και ακροατή Κώστα. Θα τολμήσω να πω και συντρόφου, παρότι ακριβώς πάνω σε αυτό γίνεται η διαφωνία. Το οποίο ξεκινάει με ρε μάγκες, sorry για το Σεντόνι προκαταβολικά. Και πράγματι ακολουθεί Σεντόνι, το οποίο είναι και δύσκολο να απαντηθεί. Δεσμεύτηκα, Νικόλα. Η αλήθεια είναι ότι δεσμεύτηκε και μου το είπε, παιδιά, αλλά εγώ είμαι εντελώς χάλια και δεν το θυμόμουν να κάνω. Δηλαδή, όταν ξεκινήσαμε ηχογράφηση, μου είπε το διάβασε το μήνυμα, θα απαντήσεις. Και το Οπότε δεσμευόμεθα, γιατί έχουμε πει έτσι αλλιώς ότι θα κάνουμε ένα επεισόδιο το εν είδη κινέζικης προπαγάνδας, λίγο, low-key, που θα μιλήσουμε και για πλατεία Τιένανμεν. Θέλουμε να τα έχουμε λίγο πιο οργανωμένα, γιατί. Και για Ουιγούρους που το έθιξε ο φίλος Κώστας στο μήνυμα. Θέλουμε να
να είναι λίγο πιο οργανωμένο και να τα λέμε πιο σωστά, γιατί θίγει όντως σοβαρά πράγματα που πρέπει να απαντηθούν και ενδεχομένως εμείς να μην είμαστε και απόλυτα κατάλληλοι, ειδικά αυτή τη στιγμή. Αλλά είναι πράγματα τα οποία σίγουρα θα πρέπει να αναλύσουμε. Οπότε, παρότι είχα δεσμευτεί εγώ στο φίλο Κώστα ότι θα του απαντήσουμε σε αυτό το επεισόδιο, επειδή το επεισόδιο έχει βγει τεράστιο και είχαμε πολλή προετοιμασία για άλλα πράγματα, δεν προλάβαμε, ήταν πιεσμένο να κάνουμε την ανάλυση. Δεν το ξεχνάμε. Κώστα, σε ευχαριστούμε που μας ακούς, γιατί μας είπε κατά τα άλλα πολύ ωραίο το podcast κτλ. Εγώ τον ξέρω τον Κώστα, δηλαδή δεν είναι εντελώς άσχετος στον άνθρωπο, είναι εξαιρετικό παιδί, ωραίος τύπος. Οπότε δεν θα να με περάσει για μαλάκα που δεν το απαντάμε. Και οπότε λέω ότι ξέρω εγώ, ναι, απλά επειδή θέλουμε να πάρουμε σοβαρά αυτό που λες και να μην πούμε παπαριές και λες σοβαρά πράγματα όντως και εκτιμάμε και το χρόνο σου και την ενέργειά σου για να τα πεις, θα τα απαντήσουμε σε επόμενο επεισόδιο σωστά και ωραία να τα έχουμε δουλέψει. Αν θέλετε κι εσείς να συμμετέχετε στο podcast μέσω του ταχυδρομείου, να μας στέλνετε μηνύματα στα social media του testing στο Lubok Instagram. Θα τα πεις εσύ μετά, αυτά δεν έχει νόημα να τα πω, νομίζω. Lubok.gr στο Instagram. Lubok.gr στο Instagram. Και πάμε στο αγαπημένο segment όλων μετά το ταχυδρομείο. Ελπίζομαι να σας άρεσε το ταχυδρομείο. Στο αποστάγματα Σοφίας. Αποστάγματα Σοφίας. Μαο Τσεδούν. Οι αντιθέσεις μέσα σε κάθε σύστημα είναι οι ρίζες της καταστροφής του. Ό,τι είναι παλιό και σάπιο, αργά ή γρήγορα θα καταρρεύσει. Αυτό ήτανε. Ναι, μικρό, γιατί έχει βγει 1 ώρα 12 λεπτά ηχογραφούμε, ρε φίλε. Πολύ ωραίο. Ωραίο δεν ήταν. Ναι, ωραίο. Το βρήκα ως σχετικό με όσα συμβαίνουν και όσα συζητάμε. Ναι, είναι πάρα πολύ. Και είναι και ωραίο. Είναι προοικονομία έτσι για την κατάρρευση της χειρότερης αυτοκρατορίας που έχει γνωρίσει ποτέ η ανθρωπότητα, της Αμερικανικής Αυτοκρατορίας, τον ΗΠΑ. Από την οποία ευελπιστούμε να βγει κάτι όμορφο. Α, ναι, κάπου είδα και σε ένα meme ότι λέει οι αυτοκρατορίες έχουν μέσο όρο τέτοιο ζωής 250 χρόνια. Ναι, και η Αμερική λέει στο 249 στην επόμενη επέτειό της ως κράτος τέτοιο. Γαμάτα, υπομονώ, μαλάκα, τέλειο. Πάμε λίγο hype. Ακούσατε το Lubok. Μας κάνετε, πες τα λέω, ακούσατε το Lubok, μας κάνετε follow στο Spotify και βάζετε 5 αστεράκια. Αν είναι λιγότερα, τα βάζετε κάπου αλλού. Μας ακολουθείτε και στο Instagram Lubok.gr. Μην διστάσετε να μας στείλετε μηνύματα για να μπουν στο επόμενο ταχυδρομείο που θα είναι σε κάθε επεισόδιο λογικά, άνευ απρόπτου. Ξέρεις τι ξεχάσαμε.